Καλή σας μέρα! Εδώ για ένα ακόμη ωραιότατο καφεδάκι στην υγειά σας. Τι σκεφτόμουν? Σκεφτόμουν τον καιρό. Όλοι οι άνθρωποι σκέφτονται τον καιρό, όμως όταν Μάη μήνα έχεις 35 βαθμούς, ξαφνικά έχεις κάθε λόγο να τον σκέφτεσαι. Δεν είναι φυσιολογικό. Η θερμοκρασία του Μάη πρέπει να είναι γύρω στους 25, γιατί αν πάμε από τώρα 35, τι θα γίνει το καλοκαίρι? Θα σκάσει ο Τζιτζικάς. Έχετε ακούσει αυτή την έκφραση? Ο Τζιτζικάς είναι ουσιαστικά συνώνυμο του καλοκαιριού, να μην σας πω και το σήμα κατά τεθέντου. Όταν λέμε σκάει ο Τζιτζικάς, εννοούμε ότι έχει πάρα πολύ ζέστη. Είναι ο ήχος ο συνηθισμένος του καλοκαιριού, της εξοχής της ελληνικής. Και έχουμε και μία παροιμία που λέει «Μη σε γελάσει ο βάτραχος ή το χελιδονάκι, αν δεν λαλήσει ο Τζιτζικάς, δεν είναι καλοκαιράκι». Οι βάτραχοι αρχίζουν να ακούγονται την άνοιξη, τα χελιδόνια εμφανίζονται την άνοιξη, όμως για να έρθει το καλοκαίρι πρέπει να αρχίσουμε να ακούμε τζιτζίκια έξω. Νομίζω ότι το επιθύμησα το καλοκαιράκι. Αυτό λοιπόν ήταν το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, με την μεγάλη ζέστη που είχαμε, όμως οι μετεωρολόγοι μας προειδοποίησαν ότι στα μέσα της εβδομάδας θα είχαμε έντονα καιρικά φαινόμενα, επικίνδυνα. Τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε δυνατό αέρα, βροχή, χαλάζι, χιόνι, φαινόμενα καιρικά που μπορεί να είναι επικίνδυνα για τον άνθρωπο, να έχουν μεγάλη ένταση. Και όντως δεν ήταν λόγια του αέρα. Πότε λέμε λόγια του αέρα? Όταν λέμε κάτι χωρίς να έχουμε ψάξει και να έχουμε ερευνήσει, να δούμε αν όντως είναι αληθινό αυτό που λέμε, αν έχει μια βάση, αν είναι σωστό. Μην τον ακούς, λόγια του αέρα λέει. Με τον αέρα έχουμε και μία ακόμη έκφραση, λέμε μας πήρε και μας σήκωσε. Όπως ο αέρας όταν φυσάει και ειδικά όταν είναι δυνατός μπορεί να πάρει αντικείμενα να τα σηκώσει και να τα μετακινήσει κάπου αλλού, έτσι υπάρχει περίπτωση να νιώσουμε κι εμείς ότι κάποιος μας παίρνει με βίαιο τρόπο και μας σηκώνει. Πότε? Όταν βρεθούμε στο στόχαστρο του θυμού του. Για παράδειγμα, έμαθε ότι εγώ πρόδωσα το μυστικό. Δεν μπορείς να φανταστείς τι έγινε. Με πήρε και με σήκωσε. Με επέπληξε, με μάλωσε. Όπως καταλαβαίνετε, σε αυτό το βιντεάκι θα μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων. Τι θα πει αυτό? Περί ανέμων, άνεμος, αέρας και υδάτων, είδωρ, νερό. Για το νερό θα πρέπει να κάνω ένα ξεχωριστό βιντεάκι. Πολύ ενδιαφέρον θέμα. Λοιπόν, μεταφορικά χρησιμοποιούμε αυτή την έκφραση όταν θέλουμε να πούμε γενικά και αόριστα. Μιλάτε με μία φίλη, ένα φίλος και ξαφνικά έρχεται κάποιος ακόμη και λέει «Γεια σας βρε παιδιά, τι γίνεται?» Κάθεται και λέει «Γιατί πράγμα λέγατε?» «Α, τίποτε, περί ανέμων και υδάτων μιλάμε». Για τον καιρό λοιπόν και ξεκινάω με την έκφραση «καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται». Όπως ξέρουμε, για να έχουμε αστραπές πρέπει ο καιρός να είναι έτοιμος για βροχή, δηλαδή να έχουμε σύννεφα στον ουρανό. Άρα, αν ο ουρανός είναι καθαρός, δεν θα έχουμε αστραπές. Αυτό το λέμε όταν δεν έχουμε τίποτε να κρύψουμε, δεν έχουμε κάνει κάτι κακό και δεν έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Παράδειγμα, θα γίνει έρευνα και θα βρουν ποιος το έκλεψε αυτό. Ας γίνει ό,τι θέλει. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Το σημαίνει ότι ούτε το έχω κλέψει, ούτε ξέρω ποιος το έκλεψε, οπότε δεν με απασχολεί το θέμα. Όμως, έχουμε και μία ακόμη έκφραση, η οποία μας πληροφορεί ότι σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις μπορεί να έχουμε κεραυνούς.
ενώ δεν έχουμε σύννεφα. Είναι η έκφραση κεραυνός εν αιθρία. Έθριος καιρός, καθαρός καιρός, ανέφελος ουρανός, χωρίς σύννεφα. Όταν έχουμε λοιπόν έναν κεραυνό εν αιθρία, είναι κάτι το οποίο δεν το περιμένουμε, γιατί δεν έχουμε κανένα σημάδι ότι αυτό θα συμβεί. Όταν λέμε λοιπόν ότι κάτι ήταν κεραυνός εν αιθρία, σημαίνει ότι δεν το περιμέναμε. Σηκώθηκε πρωί-πρωί, μάζεψε τα πράγματά της και έφυγε από το σπίτι. Αλήθεια, γιατί, πώς, δεν ξέρω, ήταν κεραυνός εν αιθρία. Δεν μου είχε πει τίποτε. Είπαμε για τους κεραυνούς, όταν βρέχει, και βρέχει δυνατά, λέμε, στην Ελλάδα τουλάχιστον, ότι βρέχει καρεκλοπόδαρα. Στην Αγγλία για κάποιο λόγο δεν βρέχει καρεκλοπόδαρα, βρέχει γάτες και σκύλους. Στις χώρες σας, στις γλώσσες σας, τι λέτε? Όταν βρέχει πολύ δυνατά, έχετε κάποια αντίστοιχη έκφραση? Ήταν πάρα πολύ ωραία αν τη γράφατε κάτω για να μάθουμε τι βρέχει σε άλλες χώρες όταν βρέχει πολύ δυνατά. Βρέχει λοιπόν καρεκλοπόδαρα. Κάποιοι μάλιστα, επειδή σκέφτονται προφανώς γιατί να βρέχει μόνο τα πόδια από τις καρέκλες, λένε σήμερα βρέχει καρέκλες. Βρέχει πάρα πολύ, πολύ δυνατά. Όμως υπάρχουν άνθρωποι, έχουν μια άλλη έκφραση που λένε ότι πέρα βρέχει. Όταν κάποιος είναι αδιάφορος, δεν ενδιαφέρεται για κάτι που εμάς πιθανόν μας απασχολεί πολύ, λέμε ότι γι' αυτόν πέρα βρέχει. Δεν τον ενδιαφέρει δηλαδή. Αν βρέχει πολύ και δεν προλάβουμε να προστατευτούμε, μπορεί να γίνουμε μούσχεμα. Μετά από αυτό μας απασχολεί το πόσο βρέχει? Όχι. Λέμε λοιπόν, ο βρεγμένος τη βροχή δεν τη φοβάται. Όταν μας έχει συμβεί ήδη κάτι κακό και δεν περιμένουμε κάτι χειρότερο από αυτό, λέμε δεν με νοιάζει, εντάξει, τι να φοβηθώ. Ο βρεγμένος τη βροχή δεν τη φοβάται. Και μία έκφραση εκτός σεζόν, όταν έχουμε κάποιον πάρα πολύ καιρό να τον δούμε, και ξαφνικά τον δούμε, τον συναντήσουμε και αυτό μας δώσει μεγάλη χαρά, λέμε σαν τα χιόνια. Σκεφτείτε ότι στην Ελλάδα δεν χιονίζει τόσο πολύ όσο στις βορειότερες χώρες και όταν χιονίζει αυτό μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Οπότε ένα γεγονός που συμβαίνει σπάνια και μας φέρνει χαρά, τότε αυτό μπορεί να το καλωσορίσουμε με αυτή την έκφραση. Παίρνει ένας φίλος σας τηλέφωνο που έχετε να μιλήσετε μαζί του 5 χρόνια για παράδειγμα, τον ακούτε στο τηλέφωνο και λέτε «Τι λες βρε παιδί μου, σαν τα χιόνια». Καλώς όρισες δηλαδή. Σπάνια άργησες αλλά καλώς όρισες. Μία έκφραση που έχουμε για τον καιρό, πολύ ωραία, είναι ότι κάποιος κοιμάται του καλού καιρού. Τι εννοούμε? Σκεφτείτε ότι πολλές από αυτές τις εκφράσεις έρχονται από πολύ παλιά, από εποχές που οι άνθρωποι ζούσαν πολύ κοντά στη φύση και σήμερα υπάρχει ένα ποσοστό ανθρώπων που ζουν στα χωριά, αλλά πλέον οι περισσότεροι άνθρωποι κατοικούν σε πόλεις. Οπότε ο καιρός στην πόλη δεν μας απασχολεί τόσο πολύ όσο απασχολεί τους ανθρώπους που δουλεύουν στη γη. Όταν ο καιρός είναι κακός, για τον άνθρωπο που δουλεύει τη γη, αυτό είναι ένας μεγάλος λόγος ανησυχίας. Όταν κάποιος είναι ανήσυχος, έχει άγχος, φυσικά αυτό επηρεάζει τον ύπνο του. Δεν κοιμάται καλά. Όταν ο καιρός είναι καλός, κοιμάται ήρεμα και ωραία. Λοιπόν, κοιμάται κάποιος του καλού καιρού, λένε, όταν κοιμάται βαθιά, γαλήνια και ήσυχα, σαν μωρό. Μία άλλη έκφραση που έχουμε με τον καιρό είναι το κάθε πράγμα στον καιρό του. Μάλιστα, ολόκληρη η έκφραση είναι κάθε πράγμα στον καιρό του και ο κολλιός τον Αύγουστο. Ο κολλιός είναι ένα ψάρι το οποίο τρέφεται με γάβρους και σαρδέλες, άλλα μικρά ψαράκια, πολύ αγαπημένα στην Ελλάδα. Ο κολλιός τον Αύγουστο ανεβαίνει την επιφάνεια του νερού, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να τον πιάσουν οι ψαράδες. Άρα υπάρχουν πολλοί κολλοί στην αγορά τον Αύγουστο, άρα υπάρχει πολύ χαμηλή τιμή.
πολύ μεγάλη προσφορά, κατεβαίνει η τιμή, άρα μπορούμε να φάμε καλό και φτηνό κολλιό τον Αύγουστο. Γι' αυτό λέμε κάθε πράγμα στον καιρό του και ο κολλιός τον Αύγουστο. Και κατ' επέκταση, όταν το χρησιμοποιούμε αυτή την έκφραση, για να πούμε ότι κάθε πράγμα έχει τον σωστό χρόνο για να γίνει. Μία έκφραση που έχουμε με τον ήλιο είναι για κάποιον ο οποίος έχει μια πολύ δύσκολη ζωή, δεν έχει φίλους, δεν έχει συγγενείς, δεν έχει σπίτι, ίσως δεν έχει δουλειά, λοιπόν δεν έχει πού να στηριχτεί σε αυτή τη ζωή. Γι' αυτόν τον άνθρωπο λέμε δεν έχει στον ήλιο μοίρα. Λιβερό αυτό. Έχουμε όμως μια άλλη έκφραση που λέει έχει ο καιρός γυρίσματα. Ο άνθρωπος παρατηρεί τον καιρό, πότε ζέστη, πότε κρύο, πότε καλός καιρός, πότε κακός καιρός και αυτό το μεταφέρει στη ζωή του και λέει ναι, έχει ο καιρός γυρίσματα. Υπάρχουν κακές και δύσκολες εποχές, υπάρχουν καλές, εύκολες, ευχάριστες εποχές και όλα τα πράγματα βρίσκονται σε μια διαρκή εναλλαγή στη ζωή μας. Έχει λοιπόν ο καιρός γυρίσματα και με αυτή την αισιόδοξη σκέψη θα σας αφήσω σήμερα στα πιο βέβαια μία ακόμη βουλιά από το καφεδάκι μου για να σας αποχαιρετήσω. Τέλεια. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι με πολύ χαρά. Σας χαιρετώ.